εξοκίνηση. Θα το πιάσει κάποιος με βάση τις απαντήσεις που θα μου δώσει. Εντάξει. Όχι, όχι, είναι απαντήσεις. Ένα απαντήσεις στο πώς σκέφτεσαι. Είναι κριτική σκέψη. Πάμε στην πρώτη ερώτηση. Τι σημαίνει κριτική σκέψη? Μπορεί να πείτε όλη την άποψη σας. Πάμε. Είναι κάτι που είναι μέρος του εαυτού σου που το σκέφτεσαι εσύ προσωπικά και άμα θέλεις να βγάλεις έξω την άποψη σου. Πολλά, άρεσε μου. Επομένως, άρεσε μου. Κρίνω εγώ και Αφήγε με στον αέρα ο Στεφάνος. Έλα. κρίνω και σκέφτομαι. Μπράβο, κριτική σκέψη. Κρίνω και σκέφτομαι. Είναι θετικά. Τι έχει για σένα όμως κριτική σκέψη? Εγώ να κρίνω τι είναι Παιδιά, τώρα δώσ' το φρικ σου και θέλω να δω ποιος σκέφτεται σωστά. να κρίνω εγώ τι είναι να κάνω και εσύ να σκεφτείς. Και εσύ να τα δω. Αν πάω και Εγώ να σκεφτώ, γιατί κριτική σκέψη. να σκεφτείς. Άλλος, Ανδριανός, Τριάνος. Κρίνω τον εαυτό μου στο να... Τι σημαίνει? Κρίνω τον εαυτό μου σημαίνει αυτοκριτική. Κρίνω τον εαυτό μου. Κριτική σκέψη τι είναι? Ναι, Μαρία. Κρίνω τις απόψεις μου άμα, ας πούμε, στο μάτς παίζω μπάσκετ. Ναι. Κρίνω αυτά σου ψάρε, κρίνω αυτά πασάρε. Κρίνεις, οκ. Ωραία. Στέφανος, όποιος θα μιλήσει, μιλά στο μικρόφωνο. Έλα. Τι σημαίνει κριτική σκέψη για σένα? Κριτική σκέψη είναι η σκέψη του εαυτού μου που τάχα να δίνω συμβουλές στους άλλους, να τους βοηθώ ή να σκέφτομαι πριν να κάνω κάτι. Οκ. Σκέφτεσαι πριν Ναι. να το κάνεις. Άλλος. Ποιος θα μιλήσει, ποιος θα πει την άποψη του? Από και εγώ τη δική μου στο τέλος. Άλλος, κριτική σκέψη. Τι σημαίνει κριτική σκέψη? Αντώνης, πώς το σκέφτεσαι? Ωραία, δούμε έναν παράδειγμα. Λαλώ εγώ τώρα, ας πούμε, ότι ο Ανδριανός έχουν πάρει έναν καλός παίχτης στο μπάσκετ. Λαλώ ότι η Αέλια είναι καλή παίχτρια αρχή. Άρα κρίνω. Δικιά σου άποψη. Ναι, δικιά σου άποψη. Έχω δικιά μου άποψη. Μπράβο. Ναι, Έτσι. Τούτο, δεν σε ρωτήσω, τούτον είναι. Δηλαδή, ό,τι και να πει, ότι ας πούμε, λαλούν οι μπαντάνες, χάσασαν losers. Ενικήσανε πιάνουν τον καλύτερη ομάδα. Τούτες είναι απόψεις του κόσμου. Όμως ο κάθε ένας που μας, μες στο μυαλό του, έχει μια άποψη για μια κατάσταση. Και εγώ θέλω, σαν μεγαλώνετε, να σκέφτεστε για τον εαυτό σας. Δηλαδή, δεν είναι ότι πει ο καθένας. Δεν είναι ότι πει, είπε ο Απόλλωνας ότι είμαι ο καλύτερος παίκτης. Είπε ο έτσι ότι ο άλλος είναι έτσι. Είπε ο άλλος ότι το πράγμα είναι έτσι. Όχι. Εσύ πώς το σκέφτεσαι? Εσύ παίζει ρόλο τι σκέφτεσαι και τι πιστεύεις. Δηλαδή, ό,τι πει ο καθένας, πιάνουμε το αφιλτράριστα και κοινωνένει. Σκεφτούμαστε για τον εαυτό μας. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Έπιασε τον πόντο. Έχει έναν πόντο ο Ανδριανός. Τρεις είναι οι ερωτήσεις. Το λοιπόν. Τι θεωρείτε ότι πρέπει να ξέρει ένας παίχτης του μπάσκετ για να θεωρηθεί καλός παίχτης? Πάμε. Ένας. Πώς θεωρείς έναν παίχτη του μπάσκετ ότι είναι καλός? Με τρίπλες, Τρίπλα, ναι. μπάσα Ναι. και σουτ Οκ. και άμυνα. Και άμυνα. Εσύ. Φρίξος. Άμα μπασάρει και σέβεται τους αντιβάλλους, να έχει respect, να μην τα θέλει για τον εαυτό του και ναι τούτο. Οκ, να έχει respect προς τους αντιπάλους. Τα μπασάρει και έτσι. Και πασάρει, μάλιστα. Να Τριανός. έχει respect και να μην έχει εγωισμό. Οκ. Αν έχει εγωισμό, τι κακό είναι να κάνεις ομάδας? Μπορεί να πιάνει τη μάπα μόνος του, να χάνει και να μπορούν οι συμπαίκτες του να την πιάουν και να τα τρώνε, μπορεί να τα τρώνε. Και μετά να ευριάσουν και οι συμπαίχτες του γιατί δεν πιάνουν να μπάθουν να παίξουν. Εγώ κρίνω έναν παίχτη Αμάν. Ξεκίνησε αυστηρά η Μαρία. Εγώ κρίνω έναν... άμα πέσει κάτω να σηκωστεί και να παλεύει και πιο πολλά. Πολλά ωραία απάντηση, άρεσε μου. Ως τώρα άρεσε μου παραπάνω που λες τούτη απάντηση. Άκου τι πένει η Μαρία, δηλαδή την ώρα που κρίνω έναν παίχτη που άμα πέσει κάτω, εντάξει, να σηκωστεί να ξαναπαλέψει πιο δυνατά από πριν. Ωραία, Στεφάνος. Πες ότι πήγε μια φορά μπάσκετ στους τελικούς, ένας παίχτης. Έπαιζε καλά και μια φάση στους τελικούς πόντους, η ομάδα το έχασε. Ναι. Και δεν πήγαινε του και κλάψε να έμεινε και δεν ξαναπαίξε μπάσκετ. Πήγαινε πίσω και πήρε εκδίκηση για να κερδίσει. Ωραία, δεχτώ, αλλά εντάξει. Άμα χάσεις, εσύ και να ευριάσεις, να κλάψεις, να... Έτσι σημαίνει ότι είναι κάτι το πράγμα. Για μένα πρέπει να το βιώσεις.
Άμα χάσεις, ναι, πιάσεις το χρόνο σου, αλλά μετά που να το βιώσεις, να ξανάρθεις να παίξεις. Μπράβο. Ότι πρέπει για να είναι καλός να προπονηθεί. Πρέπει να μην υποτιμάται κάθε μέρα. Εννοείται, η συνέπεια, μιλάει για τη συνέπεια ο Χάμζα. Να συνεπείς, Ανδριανός. Άμα μια ομάδα ας πούμε φτάσει, θα είχα πάει να παίξει έναν τουρνουά και νομίζω είναι πιο άχρηστοι και γελούν και ας πούμε καταλήγουν τελευταίοι, αλλά που τελευταίοι παίνουν πρώτοι. Comeback. Ναι, και ας πούμε αν χάσει κάποιος έναν παιχνίδι να πάει να κλάψει και ο τριβέρ και μετά να σηκωστεί να πάει να πολεμήσει για να κερδίσει. Μα εννοείται να κλάψουμε, εννοείται να ευριάσουμε, εννοείται να θυμώσουμε, αλλά θα ξάρτουμε πίσω. Σωστό. Δράση Γεωργίου, ο εορταζόμενος. Όταν χάνει να με βρίζει τους συμπαίχτες του ότι δεν ήταν καλοί και Ναι. Ωραία, σωστό. Μιλάει για τον άθλητο πρεπής, να σέβεται. Έχασες, διάσεις το χέρι σου, φεύγεις, περνάς τη φάση σου με τα συναισθήματα σου και ξανάρχεσαι πίσω να παίξεις. Αντώνης. Να σκέφτεται και τους άλλους, να μην κάνουν πράγματα μόνος τους, αλλά Ακριβώς. Πόσος που μας έτυχε να παίζουμε στις ομάδες που πιάνει ένα στη μάπα και προσπαθεί να περάσει ούλους. Εν τον κοφτεί ως συμπαίχτες. Θέλει να παίξεις μαζί του ή δεν θέλει να παίξεις. Ποιος θέλει να παίξει μαζί του. Έχει κάποιον που θέλει να παίξει με κάποιον που πιάνει απλά η μάπα, θέλει να βάλει όλα τα καλάθια, άσχετα είναι ο καλύτερος παίχτης. Και διαπάσες, εν κάνει παιχνίδι, έτσι να χάσουμε. Αν δεν παίξει καλά, όχι χάσαμε. να χάσουμε όλες τους. Δέτε παίχτες όπως το Διαμαντίδη, που έκαμε σε Διαμαντής Παναθηναϊκό, τελευταία Μαρία πέ. Ας πούμε να μην ρίχνεις το βάρος στο συμπαίχτο σου άμα χάσεις. Σωστό, πολλά, Μαρία, η Μαρία σήμερα να σκέφτεται ότι έχουμε ρε κουμπάρ. Το λοιπόν, πολλά σημαντικός πόντος το σπένει η Μαρία. Την ώρα που κάνεις το λάθος, εντάξει, να μην αρκευκείς. Αντριάνο, γιατί δεν ήσουν τζαμ. Αφήσει έκαμες το λάθος. Πέρα παιδιά, έκαμα εγώ το λάθος. Έκαμα εγώ το λάθος, να επανέλθω εγώ. Ή να βγω εγώ, αν πει άλλος, έκαμα λάθος. Θα αρκευσα να φωνάζω. Έχαμσα, εσύ γιατί παίξες πογί, έφρυξω, εσύ γιατί... Όχι, τούτο επιρρύπτω ευθύνη στους άλλους και μην κάνω εγώ την ευθύνη πάνω μου. Μόνο να πάσα. Ακριβώς. Το λοιπόν, και η τελευταία ερώτηση που θέλω να μου απαντήσετε, πιάσει 3 άτομα ποντών, αλλά να πω εγώ μετά ποιοι να το κάνουν. Τελευταία ερώτηση πριν να κλείσουμε. Το λοιπόν, τελευταία ερώτηση κλείνουμε το. Θέλω να μου πείτε τις 3 αξίες που έχετε στη ζωή σας πιο πάνω από όλα. 3 αξίες στη ζωή σας που έχετε παραπάνω από όλα. Πέμ, Μαρία. Θέλω να πεις 3 λέξεις. Θέλω να πεις, ας πω εγώ. Μεν πεις, όχι, Σωτήρη μου, μεν πεις. Αν με πεις δικές μου. Να μεν πω. Εντάξει, οκ, θα πω. Πάμε. Για μένα πάνω απ' όλα Έλα, πέ, ακούς. η οικογένεια, Μπράβο, συμπεριφορά μάλιστα. και ας πούμε να... δεν ξέρω τι άλλο. Οικογένεια συμπεριφορά. Άλλο μια λέξη. Άμα γίνει κάτι, να τα πάρω πάνω μου και να συνεχίσω ακόμα καλύτερα. Ωραία, άρα resilience, να είσαι ψυχικά θεκτικός εννοείς. Οκ, Αδρέα Γεωργίου, πέ. Την οικογένειά μου Ναι. τα χάνω να μην νευριάζω πολύ και το φαγητό. Το φαγητό, οκ, Αέλια. Οικογένεια, παντάνας και ποδόσφαιρο. Οικογένεια μπαντάς φώστο. Την οικογένεια, δεύτερο φιλία και τρίτον το πιο σημαντικό Πού πας? να περνάς ωραία με φιλία σου, στο πάρκο σου, να περνάς καλά και να μην σκέφτεσαι πράγματα που είναι καλά. Να σκέφτεσαι τα καλά πάντα. Και άμα χάνεις, ποτέ σταματά, σηκώνεσαι πάλι πάνω και ξανά συνεχίσεις. Άρεσε μου πολλά η απάντηση του ράπερ. Πάμε. Πρέπει να αγαπάς τον άλλον, να είσαι φιλικός με τον άλλο για να μην σου συμπεριφέρεται και τούτος άσχημα. Ναι. Και πες ότι είσαι με την οικογένεια σου και φέρεσαι τους πολλά άσχημα. Τάχα έρχεται η μαμά σου να σου πει καλή νύχτα και αν της άτε φύε, πιένεις στο δωμάτιο σου. Κάτσε, έχει κάποιος που έρχεται η μαμά του να του πει καλή νύχτα, δηλαδή φύε, αφήβω τώρα από την προπονήση μου. Η μάμα σας, για να σας κάνει σε την ηλικία, να το κάνει τα πάντα. Αν έχει κάποιον που φωνάζει της μάμας του που δάμε, και τώρα φύγω.
Δεν θέλω κάποιον που φωνάζει τις μάμας του. Σεβόμαστε τις μάμες μας όπως θέλουμε το κάθε τι. Πάμε. Ενώ κανονικά πρέπει που να έρθει. Ακριβώς, το λοιπόν. Και να... Πρέπει να δικαιώσει, πρέπει να δικαιώσει. Και επίσης πρέπει να... Που είπες, Ναι, να πιστεύουμε στον εαυτό μας, ναι, και για τους γονείς. ναι. Η οικογένεια, φιλία και ποδόσφαιρο. Η οικογένεια, φιλιά και ποδόσφαιρο. Λοιπόν, να πω και εγώ το δικό μου. Θα πεις καλό, ένα. Να περνάς όση ώρα μπορείς με τον παπά σου και η μαμά σου, Ναι. γιατί δεν ξέρεις πότε να τους χάσεις. Πολλά σωστό. Να περνούμε όση περισσότερη ώρα μπορούμε με τον παπά μας και η μάμα μας, γιατί δεν ξέρουμε μπορεί να τους χάσουμε. Να σας πω εγώ, το πρώτο πράγμα για μένα είναι να κάνω κάτι που αγαπώ. Γιατί αν κάνω κάτι που αγαπώ, να κάνω και τους άλλους να έρθουν κοντά και να δώσουν το πάθος που έχω για τον που αγαπώ και μπορεί να τα αγαπήσουν και εκείνοι. Δεύτερον, Πρέπει να το καταφέρει. το τρίτο, για το Σωτήρι το τρίτο είναι να έρχομαι δαμέ και να προσπαθώ κάθε